Τράνταζε ολόκληρο, έτριζε. Και η ταχύτητα όλο και ανέβαινε. 8 κόμμους, 9, 10. Πιάσαμε τους 11, ύστερα 12. Δεν μιλούσε κανένας. Κρατούσαμε ακόμα και την ανάσα μας. Ακούγαμε τη φωτιά που ανάσανε άγρια. Τον ατμό που ξέφευγε ουρλιάζοντας από τις διαρροές και τα έμβολα που χτυπούσαν γρήγορα, όλο και πιο γρήγορα. Ρε παιδιά, τρέξτε τα πιεσόμετρα! Η Βερόνα είχε περάσει στο κόκκινο. Αδύνατο. Κοιτάξτε τα σφαλιστικά, με την πίεση αυτή έπρεπε να ανοίξουν οι βαλβίδες. Ρε παιδιά, αυτά εδώ τα κέρατα δεν δουλεύουν. Έχουν κολλήσει τα ελαττήρια. Τα ελαττήρια κόλλησαν, δεν ανήκουν. Ο ατμός δεν μπορεί να ξεφύγει. Τι κάνετε μωρέ! Σταματήστε το κάρβουνο! Όχι άλλο κάρβουνο!